Γεια Αλφα24, εδώ και εγώ είμαι με τη φίλη μου την Φιγένεια και το φίλο μου τον Λουκά και θα κάνουμε σήμερα μερικά πειράματα επιστήμης. Αυτό. Πάμε στο βίντεο. Για το πρώτο πείραμα θα χρειαστούμε έναν αναπτήρα, ένα κερδεσό, ένα ποτήρι και ένα μπολ με νερό. Λοιπόν, η Φιγένεια κρατά λίγο την κάμερα. Λουκά. Λοιπόν, εκτέλεση. Θα χρειαστεί ένα χέρι βοήθεια σου. Βάζουμε εδώ να επιπλέψει το κερί ρεσό. Εγώ δεν ξέρω αν έχω αναπτήρες. Βγαίνει άδωση. Σαν άβουνο ρίξω να πλέσει. Λοιπόν, βάλει τον επιπλέψει. Κράτα την κάμερα να κοιτάει όμως, μην δώσεις το δάχτυλό σου μπροστά. Λοιπόν, μετά το επόμενο βήμα είναι να πάρουμε το ποτήρι, φέρει πιο κοντά την κάμερα και να το βάλουμε από πάνω σε 3, 2, 1 και το βυθίσαμε αυτή τη στιγμή και ακόμα είναι αναμένο. Μέχρι να σβήσει από έλλειψη οξυγόνου. Αυτό. Πάμε στο επόμενο. Για το δεύτερο πείραμα θα χρειαστούμε κανέλα και νερό. Εκτέλεση. Το κάνει στην κανέλα. Και τώρα θα βάλουμε πάρα πολύ κανέλα. Αρκετά. Αλλά μην βάζουμε και λίγη. Λίγο ακόμα. Ωραία παιδιά, δοκιμάζω. Όχι. Λίγο ακόμα. Εντάξει, λοιπόν. Και τώρα θα βυθίσω το δάχτυλό μου μέσα. Κράτα το. Θα βυθίσουμε το δάχτυλό μας μέσα. Και η κανέλα θα το κάνει έτσι ώστε να παραμείνει στεγνό. Δοκιμήσε 3, 2, 1. Δείτε το κι εσείς, δεν έχει βραχεί καθόλου. Να το δοκιμάσω. Δοκιμάστε το κι εσείς. Γιατί δεν έχει βραχεί καθόλου από την κανέλα. Αυτή τη φορά εγώ θα βάλω 2 δάχτυλα. Εγώ 3. Εντάξει, λιγοστεύει η κανέλα. Πάμε στο επόμενο λοιπόν. Και μόλις φτιάξαμε κάτι φοβερό. Για το τρίτο πείραμα θα χρειαστούμε μόνο λίγο νεράκι, αλλά να υπερχυλίζει και χαρτί. Κατά προτίμηση χαρτόνι. Αυτή τη στιγμή έχουμε χαρτί Α4. Βγαίνει να κράτα την κάμερα λίγο. Μάλιστα. Λοιπόν, το καπακώνουμε έτσι. Το παίρνουμε και το βάζουμε στον νηπτήρα. Όταν δεν υπάρχει καθόλου αέρας μέσα, να αφήσει την διαστατική πίεση. Απ' έξω έχει ατμοσφαιρική και η ατμοσφαιρική είναι μεγαλύτερη από την διαστατική και έτσι θα το κρατήσει λογικά. Αλλιώς θα φταίει το χαρτί ή έχει και ένα. Για 2-1. Δείτε το όλοι. Το κρατάει. Το κρατάει! Αλλά όχι πολύ γιατί έχει μια φουσκαλή τώρα. Αυτό. Αλλά κράτησε όμως. Πάμε στο επόμενο. Λοιπόν, για το τρίτο πείραμα πήρα μια καρφίτσα, τρύπησε εδώ πέρα και το γέμισα με νερό. Και έχει μικρές τρυπούλες. Και τώρα θα κάνουμε ένα μαγικό. Υφή, χαμηλώσε λίγο, ζούμαρε λίγο. Ανοίγω το καπάκι και το νερό αρχίζει να τρέχει από όλες τις τρύπες. Φαίνεται στην κάμερα. Κλείνω το καπάκι και αυτό εδώ σταματάει. Έχει να κάνει με την πίεση, δεν μπορώ ακριβώς να το εξηγήσω. Θες να το δοκιμάσεις κι εσύ? Ναι, σας δοκιμάσω. Άνοιξα το καπάκι. Αυτή τη στιγμή το Φτιάχνεις μία αυτοσχέδια από τους Γέρα. Κλείσε το καπάκι. Κρίμα. Και φτιάξαμε μία τους Γέρα. Και μου θέλεις και την πιέζεις. Πιέζοντας το είναι που ναι. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Άμα σας άρεσε μπορείτε να κάνετε ένα like και να subscribe γιατί βοηθάτε το κανάλι του Ερμής Αλφα20. Αυτά, τα λέμε τώρα.